Έλα ρε μαλάκα. Άμα χρειαστεί θα... Έλα για να τραβήξει το... Πάμε! Κάτσε να δεις τα κορδόνια του άθλητη. Πάμε δυναμικά! Ωχ! Τέλειο! Από εκεί δεν το έχω. Προσοχή! Δεν προσευχή μου. Προσοχή είπα. Έλα! Να πάμε προς την ανηφόρα και μετά να κατέβουμε. Κάνε το μπαλέτο! Μίτσο, κάνε το μπαλέτο, το μπαλέτο. Ναι, πώς κάνουνε. Έτσι και έτσι κάνουμε. Είναι Σαν το σκι είναι. ένα σοου, ένα Χριστουγέννη, Για να φρενάρεις θα ανοίγει για να φύγεις. ένα Christmas show, Christmas. Όχι σκι έχω πάει. Βασικά που είσαι Μίτσο, για να φύγεις, ουσιαστικά κάνεις αυτό. Ναι, το θέμα είναι πού θα φύγεις. Ναι, πού είναι να πας. Ο Πάπα κάτσε ξεκόσατε για την μαλακία. Αυτό σου λέω, γι' αυτό είναι η μάπα το... Ωραίος ο Μίτσο, ωραίος. Τι είναι αυτό τώρα. Ποιο? Όχι, όχι, τραβάω, αλλά έτσι θα το πάμε. Εδώ λέμε. Α, θα κατέβετε. Με φόρα. Τηλέφωνο για να πάρουμε 166 πράγματα τέτοια έχεις, Γεια. Επίσης. Σιωπή. Σιωπή. Το πούλο. Λεπούλο στα γαλλικά. Αλλιώς. Έτσι. Έτσι εδώ. Έχεις να τραβήξεις χιλιόμετρα. Έτσι το πόδι σου ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα έτσι το πόδι. Μιτσό, ακούσε, προσπάθησα να κάνεις αυτό. Εδώ. Πώς θα το πας πίσω και να κάνεις αυτό. Αλλιώς. Τώρα είσαι εκεί, δεν πας στενά. Δεν είσαι τάχ. Όσο γίνεται. Τώρα εκεί δεν πας στενά. Κάτσε να σταθεροποιηθούμε. Εκκινήθεις. Έρχεται. Yes, στέκεται όρθιος. Περπάτησε. Μισό, έρχομαι. Happy New Year! Φέρε τα στρώματα. Να σου πω, να βάλουμε κάτω μία μπάρα. Μπαριέρες στο διάζωμα, μην φύγουμε. Μιτσό, άκου τώρα. Το χέρι μου αρέσει.
Τώρα θα ανοίξει τα πόδια και θα περάσει έτσι από πάνω. Έλα, έχει κάνει κοιλιά το έργο, έχει κάνει κοιλιά. Πάμε. Εδώ είναι μαλάκι, εδώ θα το μαγκώσει. Τι θα μαγκώσει, πάει. Ας το κάτω, ωραίο. Αυτό είναι. Είναι υποβασταζόμενα πατίνια. Εσύ στρίψε, πάρτα αλλιώς θα βρεις. Έλα εδώ κάπου. Μίτσο, πάμε μαζί με την καρέκλα. Έφυγες, κάτω μου. Είναι περίεργο. Αλλά εντάξει, για πρώτη φορά καλά είναι.